Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας πω ένα αστείο που έχω ζωγραφίσει εδώ. Ποιος ξέρει το Five Nights at Freddy's? Όσοι το ξέρετε να μου βάλετε στα comments και κάτω στα σχόλια. Κοιτάξτε, αν έχεις το ΠΕΠΑ 1, το ΠΕΠΑ 2, το ΠΕΠΑ 3 και το ΠΕΠΑ 4 θα σου κάνουν το Five Nights at Freddy's 5. Και εδώ σου λέει, αυτός το έκανε, και εδώ σου λέει συγχαρητήρια, είσαι κορίτσι. Όπως βλέπετε δεν έχουμε μόνο τα ΠΕΠΑς και το Five Nights at Freddy's, έχουμε και το Garry's Mod, το Trailer 8, το Five Nights at Freddy's, το κανονικό, το Minecraft, το My Tom και το Team Fortress. Όσοι δεν το ξέρετε, το Team Fortress απλώς είναι ένα παιχνίδι σαν το Garry's Mod που βάζεις όπλα. Ωραία, για να το δούμε πως είναι. Α, βλέπω λίγο σαν το 3. Είναι σαν το 3. Όταν θα σας πω. Θυμάστε πως το 3 Φρέντι περπατάει στο γυαλί κρατώντας ένα μικρόφωνο. Τώρα είναι ο σκελετός του Φρέντι. Γιατί κοιτάξτε. Γιατί εδώ ο Φρέντι έχει πέσει υπόθυμος. Έφυγε ο σκελετός του για να είναι έτσι στο τζάμι. Εδώ όπως βλέπετε έχει σπάσει το τζάμι. Εδώ είναι το τηλέφωνο. Στην πέμπτη νύχτα όταν είσαι θα σου λέει τίποτα. Δεν θα έχει τηλέφωνο στην πέμπτη νύχτα. Εδώ είναι ο πράσινος Φρέντι. Υπάρχει στο Five Nights at Freddy's 5, εγώ τον έβγαλα. Να, με αυτό το πράσινο κλείνει η πόρτα, με το κόκκινο βάζει φως. Εδώ είναι το κεφάλι του Springtrap, έχει σπάσει και είναι στο γραφείο με καλώδια. Θα το κρατάει πάνω. Και εδώ είναι κεφάλι σκελέτου. Να, οι κάμερες. Και εδώ ο σωλήνας, μπορείς να τον κλείσεις και μπορείς να βάλεις και lights. Εδώ είναι, αν πατήσεις αυτό μπας στις κάμερες. Εδώ είναι τα error. Σου λέει εδώ error όταν είναι εδώ σου λέει error όταν έχει χαλάσει κάτι. Ωραία, για πάμε στην πίσω σελίδα με τις κάμερες. Νάτε. Εδώ είναι ο Μπάνι. Κοιτάξτε πώς έχει γίνει στο Five Nights at Freddy's 5. Μετά από τόσο Five Nights at Freddy's, το σώμα του έγινε σκελετός και τα δύο του χέρια είναι καλώδια. Το ένα πόδι του είναι ρομποτικό και το μισό αυτή του ρομποτικό. Και το μισό σώμα του. Η τσίκα, κοιτάξτε. Το μισό κεφάλι της είναι σκελετός. Το ένα μάτι της είναι μαύρο. Η παλάμη της είναι καλωδιακή και το σώμα της είναι σκελετωμένο όλο. Τώρα εδώ είναι μια άσχετη η κάμερα 5. Αυτή ήταν η 10, η κάμερα 10. Αυτή είναι η κάμερα 5, προφανώς δεν συμβαίνει τίποτα. Αλλά εδώ σου έρχεται ο Golden Freddy. Νάτος. Κοιτάξτε πως σπασμένος είναι. Το χέρι είναι καλωδιακό. Τώρα το σκελετωμένο. Έχει καλώδια, έχει καλώδια, έχει καλώδια, έχει καλώδια, έχει καλώδια, έχει καλώδια, έχει καλώδια. Να, όπως είδατε με τον Φρέντι που τον είδατε στην πίσω σελίδα κρεμασμένο. Να, αυτή είναι. Να, που τον είδατε εδώ κρεμασμένο με καλώδια. Είναι κρεμασμένος. Και αν παρατηρήσετε, έχει εδώ τη μαριονέτα. Ωραία, να το Φρέντι. Και εδώ είναι, εδώ μέσα, σε αυτή την πόρτα, μέσα από αυτή την πόρτα, είναι αυτό το δωμάτιο. Μέσα από αυτή την πόρτα. Δηλαδή, αν την ανοίξεις, έχει τον Φρέντι. Και εδώ. Να, ο σκελετός από εδώ ξεκινάει. Φεύγει από τον Φρέντι και βγαίνει από την πόρτα και περπατάει και περπατάει και περπατάει. Το βλέπει να κουνιάται στην κάμερα. Εδώ λέει no singer γιατί αυτή η κάμερα έχει χαλάσει.
Αυτή η κάμερα έχει κι άλλον φύλακα που τον βλέπει σε κάμερα, αλλά του πετάχτηκε η main του και μαύρησε η κάμερα. Όποια κάμερα έρχονται και του βλέπεις η μουσική και σου κάνει και σου κάνει χαλάει και μαυρίζει, μέχρι που θα σου μαυρίσουν όλοι και δεν θα μπορείς να βάλεις κάμερες και μετά θα είναι κακό σημάδι αυτό. Δηλαδή θα είναι κοντός κάποιος να σου πεταχτεί επειδή θα βλέπεις κάμερες. Να οι κάμερες εδώ. Και εδώ, πρόλαβε και έγινε 6 AM. Θυμάσαι την άλλη φορά που πέφταν τέτοια άλλα πράγματα χρωματιστά από τη σκεπή όταν νίκαγες. Λυπάμαι, όμως εδώ έχει σπάσει η σκεπή όταν νικάγαμε στο Φωντσοφρέντης και βρέχει. Αλλά έγινε 6 AM και δεν λέγει. Όταν το τερματίσεις, εδώ θα σου δείχνει ένα κουτάκι που θα λέει very good. Δηλαδή αν είναι έτσι το Five Nights at Freddy's 5. Εγώ έτσι το φαντάζομαι. Και αν παρατηρήσατε την ώρα εδώ, όταν ήμασταν εδώ δηλαδή, ήταν 5 AM και το power left, άσχετο πράγμα, 120. Αυτό το μοχλό. Μπορείς να το πας μέχρι 120, αλλά μπορείς να το χρησιμοποιήσεις μόνο μια φορά. Αυτό το κατεβάστηκε τώρα και δεν μπορεί να ξανανεβεί. Δηλαδή μόνο μια φορά γίνεται να το βάλεις. Και αυτός το βάλε μέχρι 120 γίνεται. Και εδώ είναι ο πράσινος Φρέντι, όπως βλέπετε έχει σπάσει και αυτός λίγο. Το κεφάλι του από εδώ είναι σκελτωμένο και το σώμα του εδώ. Να. Εδώ Springtrap του έχει φύγει το σώμα. Ωραία, να τη Puppet και εδώ είναι ο Bunny. Το σπασμένο τζάμι. Εδώ είναι ο Bunny και το σπασμένο τζάμι. Έβγαλα ρήμα. Και ο Ανεμιστέρας, το milkshake, το τηλέφωνο. Ωραία, γεια σας παιδιά. Και να μου γράψετε, να βάλετε like στο βίντεο αν σας άρεσε η ξενάγηση που νομίζω έτσι θα είναι το Five Nights at Freddy's 5. Welcome to Free Fazbear's Pizza. Ωραία, γεια σας. Και να βάλετε, ναι, και να μου γράψετε στα σχόλια αν πιστεύετε ότι έτσι θα είναι το Five Nights at Freddy's. Γεια σας.